Διάλεξε τη γλώσσα που σου ταιριάζει. Ρώσικα, ελληνικά, αγγλικά. Έχετε χαθεί? Χρησιμοποιήστε την πηξίδα μας και προσανατολιστείτε στο χώρο. Το σύστημα GPS σας δείχνει ανά πάσα στιγμή που βρίσκεται πάνω στο χάρτη. Έχετε τη δυνατότητα να πατήσετε πάνω στην τοποθεσία που θέλετε να κατευθυνθείτε και το σύστημα αυτόματα σας εμφανίζει ένα δρομολόγιο με κόκκινο χρώμα. Η οθόνη του χάρτη μπορεί να μεγενθηθεί. Επίσης, πατώντας πάνω στο κτίριο που βρίσκεστε, εμφανίζεται ένα ολόγραμμα του κτιρίου και έχετε τη δυνατότητα να ακούσετε την ιστορία του κτιρίου. Μάλιστα, ένας τυφλός πατώντας πάνω στο κουμπί μία φορά έχει τη δυνατότητα να ακούσει από το σύστημα GPS που βρίσκεται. Πατώντας 2 φορές το κουμπί, ο τυφλός μπορεί να καταχωρήσει φωνητικά στο σύστημα το κτίριο που θέλει να κατευθυνθεί και τον κατευθύνει για το που θα πάει. Επίσης, του αναφέρει και μία μικρή ιστορία του κτιρίου. Τέλος, μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει τα hands-free, τα οποία συνδέονται με τη συσκευή, για να ακούει καλύτερα τις φωνητικές λειτουργίες.